Παιδικό μεσημέρι. Μια εκπομπή του Ράδιο Ελπίδα που ασχολείται με την ψυχαγωγία του παιδιού. Ένα μεσημέρι με χρώμα, παραμύθι, κατασκευές, τραγούδι και διασκέδαση. Μια ώρα αφιερωμένη για τους μικρούς ακροατές του Ράδιο Ελπίδα. Επιμελούνται η Ελένη Χαντζιανδρέου, η Δέσποινα Καλινάκη και η Παναγιώτα Ευμορφοπούλου. Αγαπητοί μικροί μου φίλοι, χαίρετε! Είμαστε και πάλι εδώ, όλοι μια χαρούμενη παρέα, για να ταξιδέψουμε στα πιο όμορφα μέρη, με συντροφιά τις υπέροχες ιστορίες. Στην προηγούμενη μας συνάντηση, ξεκινήσαμε το ταξίδι μας για το Άγιο Όρος, με το βιβλίο της Αδαμάντια Λατάρη, εκδόσεις Σαΐτη, 3 μέρες με τους Αγίους. Ταξιδέψαμε λοιπόν παρέα, με τον Λεωνίδα και τον Κώστα, 2 μικρά αδέλφια που βρεθήκανε για πρώτη φορά μαζί με τον πατέρα τους και τους θείους τους στο Άγιον Όρος. Και γνωρίσαμε λεπτό προς λεπτό το τι είδανε, τι ακούσανε και πώς νιώσανε σε αυτό το Άγιο μέρος. Το ταξίδι τους σήμερα συνεχίζουν στη Μεγίστη Λάβρα. Είμαστε έτοιμοι να τους ακολουθήσουμε? Δεν έχουμε παρά να αφήσουμε και πάλι την πηξίδα της ψυχής μας να μας την κατευθύνουν. Είμαστε έτοιμοι? Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Στο μοναστήρι της Μεγίστης Λάβρας. Μ' είχε πάρει ο ύπνος όταν ένιωσα το σμπρώξιμο του αδελφού μου να μου φωνάζει όταν φτάσαμε. Τι να δω, ένα τεράστιο μοναστήρι στους πρόποδες του Άθωνα από τη μια μεριά και παραθαλάσσιο από την άλλη. Κιόσκι, βρύσες, μεγάλες πόρτες, πανύψηλη τείχη, πλακόστρωτοι δρόμοι, πράσινο πολύ, πάρα πολύ. Μαζέψαμε τα πράγματά μας. Ο πατέρας μου πλήρωσε τον οδηγό που μας έφερε και αφού το χαιρετήσαμε, προχωρήσαμε προς το μοναστήρι. Ενώ περνούσαμε την είσοδο, παρατηρούσα τις βαριές πόρτες και τις εικόνες που ήταν αριστερά και δεξιά. Πήγαμε στο Αρχονταρίκι, έτσι λένε στο Όρος τον Ξενώνα. Κέρασαν τους μεγάλους ρακί και καφέ και εμάς νερό και λουκούμι. Πού να μου φτάσει ένα? 2-3 έφαγα για αρχή. Αλήθεια, ήμουν αφάνταστα κουρασμένος. Είχα όμως μια γλυκιά κούραση. Κατόπιν μας δώσανε δωμάτιο και μπήκαμε να τακτοποιήσουμε τα πράγματά μας. Ο αδελφός μου πρόλαβε και διάλεξε ένα γωνιακό κρεβάτι. Εμένα με βάλανε ανάμεσα στους μεγάλους. Έτσι δεν θα μπορούσα να μιλήσω με τον Κώστα και να πούμε τα δικά μας. Καλά θα είναι, σκέφτηκα και εδώ, ενώ σε λίγο χτύπησε η καμπάνα και πήγαμε για ασπερινό. Οι μοναχοί ξεχύθηκαν σαν τα μυρμήγκια από όλα τα κτίρια, από τα κελιά τους, από τις διάφορες εργασίες τους, γενικά από όλα τα σημεία της Μονής. Μπήκαμε στη μεγάλη κεντρική εκκλησία, καθολικό το λένε στο Όρος. Μπήκαμε λοιπόν και τι να δούμε? Καντήλια, καντιλάκια, κεριά μικρά, κεριά μεγάλα. Αγιογραφημένη όλη η εκκλησία, μέχρι και το τελευταίο χιλιοστό τοίχου και ολόγυρα στασίδια, με νέους μοναχούς, με γέροντες μοναχούς, με μεσήλικες μοναχούς. Όλοι τους σκεφτεί, με ένα κομποσχήνι στο χέρι. Κάθε κόμπος και μια ευχή, κάθε κόμπος και μια προσευχή. Κι εγώ έτσι άρχισα να προσεύχομαι. Είπα 2 φορές το Πάτερ ημών. Κάπου προς το τέλος το μπέρδεψα, αλλά άφησα τη ματιά μου να περιεργάζεται την εκκλησία και τα αυτιά μου να ακούν αυτούς τους ωραίους βυζαντινούς ύμνους.
που ωραιότερους δεν είχα ακούσει ποτέ μου, και ο νους μου πήγε στο «Κύριε σου Χριστέ, ελέησό με», στην ευχή του Χριστού μας. Εδώ όλοι οι μοναχοί λένε την ευχή συνέχεια, όλες τις ώρες της ημέρας, όταν βρίσκονται μέσα στην εκκλησία, όταν εργάζονται, όταν τρώνε και όταν κοιμούνται ακόμα. Αυτό το τελευταίο πώς γίνεται δεν το καταλαβαίνω. Θα ρωτήσω μόλις βρω ευκαιρία κάποιον μοναχό. Δεν κατάλαβα πως πέρασε ο Εσπερινός ή πόσες προσευχές είπα, και σε λίγο άρχισαν να βγαίνουν πρώτα οι μοναχοί και μετά εμείς οι λαϊκοί. Έβλεπα το πρόσωπο κάποιων μοναχών. Είχε μια φωτεινότητα, μια καθαρότητα, μια λάμψη. Χάρη, να την πω, δεν ξέρω. Έκλεισα τα μάτια μου λίγο από το φως της ημέρας, γιατί μέσα στην εκκλησία ήταν μισοσκόταδο, και αφού έσφιξα το χέρι του πατέρα μου, προχωρήσαμε. «Περάστε στην τράπεζα», μας είπαν οι μοναχοί. Παραξενεύτηκα. Κοίταξα τον πατέρα μου, εκείνος χαμογέλασε και μου είπε ότι εννοούν την τραπεζαρία για φαγητό. Ησύχασα και άρχισα να ανεβαίνω τα σκαλιά της τράπεζας πλέον. Τι είναι εδώ? Ένας τεράστιος χώρος, σαν εκκλησία, με μαρμάρινα τραπέζια και χτιστούς πάγκους. Όσο για τους τοίχους, ούτε ίχνος από άσπρο σοβά. Γεμάτος αγιογραφίες. Τι ωραίο θέαμα, χορταίνουν τα μάτια και η ψυχή. Καθίσαμε αναοχτάδες. Κάποιος μοναχός είπε μια προσευχή και αρχίσαμε να τρώμε. Ήμασταν τόσα άτομα και όμως επικρατούσε ησυχία. Μόνο η φωνή ενός μοναχού που διάβαζε περικοπές από κάποιο εκκλησιαστικό βιβλίο ακουγόταν. Είναι πολύ νόστιμο το φαγητό, γιατί γίνεται με ευλογία και προσευχή, συμπλήρωσε ο Κώστας. Μόλις φάγαμε, βγήκαν πρώτα ο γέροντας Μονής με 2-3 μοναχούς, κατόπιν οι υπόλοιποι μοναχοί και έπειτα εμείς οι λαϊκοί. Βγαίνοντας πήρα ένα μεγάλο κομμάτι ζυμωτό ψωμί που δεν είχα προλάβει να φάω. Τέτοιο ψωμί δεν έχουμε φάει πουθενά στην πόλη. Μας πήρε ο πατέρας μου τότε και βγήκαμε έξω από το μοναστήρι, στο κιόσκι. Εκεί καθίσαμε και αγναντεύαμε από τη μια μεριά το βουνό, τον Άθωνα, που ήταν μισοσκεπασμένος από την ομίχλη, και από την άλλη βλέπαμε το κύμα που έσπαζε με δύναμη, αφρίζοντας πάνω στα βράχια. Τη σιωπή τη διέκοψαν κάμποσοι προσκυνητές που ήρθαν, ώσπου γέμισε το κιόσκι. Κατόπιν ήρθε και ένας παππούλης και μας μίλησε για διάφορα θέματα. Στην αρχή έλεγε εύκολα, τα καταλάβαινα. Μετά άρχισαν τα δύσκολα και οι ερωτήσεις, και εγώ δεν καταλάβαινα πια. Έφυγα και πήγα στο αρχονταρίκι. Το βρήκα επιτέλους και κάθισα εκεί χαζεύοντας τα βιβλία, τρώγοντας βεβαίως και μερικά λουκούμια. Διάλεγα τα κόκκινα, αυτά με το τριαντάφυλλο. Έχουν ένα άρωμα υπέροχο, σε απογειώνουν. Έχουμε τα ίδια γούστα με τη μάνα μου. Γνωρίστηκα με κάποιο μοναχό, τον πατέρα Ελισαίο, που έφτιαχνε τους καφέδες και σερβίριζε τα κεράσματα, και το βοηθούσα όπως και όσο μπορούσα. Χαιρόμουν πολύ που σε κάτι μπορούσα να φανώ χρήσιμος. Τώρα πια δεν υπήρχε κούραση μέσα μου. Ένιωθα ανάλαφρος και πέταγα από χαρά. Νόμιζα ότι στο Άγιον Όρος οι μοναχοί δεν κάνουν τίποτα. Αλλά είδα άλλοι να σκάβουν, άλλοι να φροντίσουν τους κήπους, άλλοι να μαγειρεύουν, άλλοι να ράβουν, άλλοι να περιποιούνται τους αρρώστους, άλλοι να μας φροντίζουν στο αρχονταρίκι. Όλοι είχαν την προσφορά τους, την εργασία τους, το διακόνημά τους δηλαδή. Δεν είναι έτσι όπως νόμιζα. Σε λίγο ήρθαν και οι μεγάλοι, και αφού ήπιαμε όλοι μας από ένα τσάι, πήγαμε στο δωμάτιό μας να ξεκουραστούμε. Σκέφτηκα για λίγο το κρεβάτι μου, το δωμάτιό μου, τη μάνα μου, τα άλλα τα αδέλφια μου. Αλλά μόλις τα μάτια μου αντίκρισαν τον πατέρα μου και τον αδελφό μου, ησύχασα, γιατί απόψε θα κοιμόμουν στο περιβόλι της Παναγιάς μας. Επιτέλους θα κοιμηθώ στο περιβόλι σου, Παναγιά μου. Καληνύχτα,
είπαμε ο ένας τον άλλον και μπήκα κατευθείαν πρώτος στα σκεπάσματά μου. Οι άλλοι κάτι μουρμούρισαν. Τι ώρα θα σηκωθούν αύριο για την εκκλησία, αν αύριο θα βρέχει, τι θα κάνουν. Μέχρι εκεί άκουσα. Μετά η σωματική κούραση ήταν τέτοια, ώστε 2 μέρες θα κοιμόμουν συνέχεια. Χάραζε όταν ένιωσα κάποιον να με ακουμπάει και να μου λέει «Ξύπνα, Λεωνίδα, πέρασε η ώρα, σε λίγο θα τελειώσει η ακολουθία». Μα πώς, αφού ακόμα δεν έχει ξημερώσει? Μετά θυμήθηκα ότι στο Άγιον Όρος ξυπνούν νωρίς. Στο συγκεκριμένο μοναστήρι ξυπνούν στις 4 το πρωί. Αλλά ο πατέρας μου με άφησε λίγο να κοιμηθώ παραπάνω. Η μεγάλη πήγε νωρίς στην εκκλησία, μόλις χτύπησε το τάλαντο. Το τάλαντο είπα? Ναι, το τάλαντο. Είναι το ξύλο με τον ιδιαίτερο ήχο που χτυπάει ένας μοναχός για να ειδοποιήσει τους άλλους μοναχούς και τους προσκυνητές στο ναό για την ακολουθία. Ντύθηκα βιαστικά, κοίταξα το κρεβάτι μου. Σκέφτηκα ότι αυτή την ώρα τα άλλα τα αδέρφια μου στην Αθήνα κοιμούνται και εγώ είμαι ξύπνιος στον Άδωνα. Και ανοίγοντας την πόρτα στα αυτιά μου ήρθαν οι ψαλμοδίες, οι ουράνιες βυζαντινές ψαλμοδίες των μοναχών. Τέτοιο πράγμα δεν είχα ξανακούσει. Χαλάληκε ο ύπνος και η ταλαιπωρία και η κούραση, μουρμούρισα. «Έρχομαι, Παναγιά μου». «Τι λες?» μου είπε ο πατέρας μου. «Τίποτα πατέρα», το απάντησα χαμογελώντας. Μπήκαμε στην εκκλησία, προσκυνήσαμε τον τάφο του Αγίου Αθανασίου του Αθωνίτη, ανάψαμε κεράκι. Τότε σκέφτηκα και τη μάνα μου και τις αδελφές μου και τους άναψα ένα κεράκι. Ξαφνικά θυμήθηκα το συμμαθητή μου τον Κοσμά, που πολλές φορές με είχε πεκράνει. Δεν μένουμε σε αυτά, άλλωστε ούτε κι εγώ είμαι τέλειος. Κάθε τόσο κάνω λάθη. Σκέφτηκα ανάβοντας ένα κερί για τον Κοσμά. Μετά πήγαμε λίγο πιο πέρα. Ασπαστήκαμε κι άλλες εικόνες. Την Παναγία, την Κουκουζέλισσα. Τι ωραία που είσαι, Παναγιά μου. Σκέφτηκα και κάθισα σε μια γωνιά. Κουκουζέλισσα. Θυμήθηκα τον πατέρα μου που διάβαζε ένα βιβλίο που μας χάρισαν στη γιορτή μου. Κάποτε ο Άγιος Ιωάννης ο Κουκουζέλης, ένας από τους περίφημους πρωτοψάλτες της Μεγίστης Λαύρας, από τον κόπο της αγρυπνίας του ακάθιστου, έκλεισε για λίγο τα μάτια του όταν είδε ολοφάνερα μπροστά του την Παναγία να του λέει «Χαίρε Ιωάννη, ψάλε μου και εγώ δεν θα σε εγκαταλείψω». Ενώ ταυτόχρονα του έβαλε στο χέρι σαν ευλογία ένα χρυσό νόμισμα. Ανοίγοντας τα μάτια του Άγιος, πράγματι το κρατούσε στα χέρια του. Αργότερα, με τις πολύ ωραίες αγρυπνίες και ορθοστασίες, προσβλήθηκαν τα πόδια του και η Θεοτόκος πάλι σε όραμα του εμφανίστηκε και το θεράπευσε. Η θαυματουργική αυτή εικόνα της Παναγίας βρίσκεται στο ομώνυμο παρεκκλήσι της Μονής, που καθημερινά τελείται παράκληση. Δεν ξέρω πόσες προσευχές έκανα, μα σκέφτηκα τους φίλους μου, τους συμμαθητές μου, τους δασκάλους μου, το σχολείο μας. Για όλους μας έκανα προσευχή μέσα από την καρδιά μου, παρατηρώντας τις κινήσεις των μοναχών που σαν άγγελοι έψελναν ταπεινά, απλά, παρακλητικά. Κοινώνησα μετά από τους μοναχούς, αλλά αισθάνθηκα ένα μαζί τους. Πήγα δόρυβα στη γωνιά μου. Τι ωραία γωνιά κι αυτή, μέσα στην εκκλησία. «Σήκω, πάμε να πάρουμε αντίδερο», μου ψιθύρισε ο θείος μου Δημήτρης. Προσγειώθηκα στη γη. Πήρε το αντίδερο και το έτρωγα σιγά σιγά, ψίχα, λες και δεν είχα φάει ξανά αντίδωρο.
είναι αγιορείτικο αυτό», μου είπε χαμογελώντας ένας μοναχός. «Δίκιο έχετε, πάτερ, δεν ξανάφαγα καλύτερο», και προχωρήσαμε προς την τράπεζα για φαγητό. Μπήκαμε, καθίσαμε και αρχίσαμε να τρώμε. Ξαφνιάστηκα. Ψάρι με πατάτες, σαλάτα, τυρί, φρούτα στις 8 η ώρα το πρωί. Εγώ τέτοια ώρα βία ένα ποτήρι γάλα με κονφλέξ τρώω. Πού να φάω τέτοια φαγητά? «Τρώγε», μου λέει σιγά ο πατέρας μου. «Εδώ κάνουμε υπακοή. Ό,τι μας δίνουν το τρώμε. Άλλωστε θα πεινάσεις μετά και δεν θα υπάρχει φαγητό». Τέλος πάντων, άρχισα να τρώω δειλά-δειλά την πρώτη μου μπουκιά. Θαρετότερα τη δεύτερη και τελικά όλο το πιάτο άδειασε. Αυτό θα πει υπακοή. Τέτοιο φαγητό δεν ξανάφαγα. Ούτε η μάνα μου είχε κάνει τόσο νόστιμο. Αλλά ευτυχώς που δεν μ' ακούει. Ψιθύρισε χαμογελώντας τον πατέρα μου. «Αφού είπαμε το φαγητό γίνεται με ευλογία», συμπλήρωσε ο Κώστας. Σε λίγο βγήκαμε από την τράπεζα, αλλά ψιχάλιζε. Έβαλα την κουκούλα του μπουφάν στο κεφάλι μου και με γρήγορα βήματα βρεθήκαμε στο αρχονταρίκι. «Χαράλαμπε, χαράλαμπε, πάρε και τους άλλους και ελάτε στην ξενάγηση», μας είπε ένας μοναχός. Και αυτός τον ήξερε τον πατέρα μου. Έτσι είναι, όταν έρχεσαι στο όρος αποκτάς γνωριμίες. Μακάρι να είχαμε τέτοια γνωριμία με το Θεό. Πού θα πάει και εγώ θα ξανάρθω και θα γνωρίσω αρκετούς μοναχούς. Πείσμωσα με τον εαυτό μου που δεν είχα έρθει νωρίτερα στο Άγιον Όρος και με 2 δρασκελιές κατέβηκα μονομιάς την ξύλινη σκάλα, αντικρίζοντας το έντρομο βλέμμα του πατέρα μου. Άνθρωπος είναι κι αυτός, φοβήθηκε μη χτυπήσω. «Αχ, τι τραβάς κι εσύ, πατέρα, από εμένα». Προχωρήσαμε προς το Μουσείο της Μονής, όπως μας προσκάλεσε ο μοναχός. Εκεί ήταν ο γέροντας που κρατούσε ένα τεράστιο κλειδί και περίμενε να έρθουν άλλοι 2 μοναχοί, με ένα κλειδί ο καθένας τους για να ανοίξουν την πόρτα. Η μεγάλη ξύλινη πόρτα είχε 3 διαφορετικές κλειδαριές που η κάθε μία άνοιγε με το δικό της κλειδί. Κοίταγα τα κλειδιά και σκεφτόμουν τα κλειδιά του σπιτιού μας. Σαν σπιρτόξυλα φάνταζαν τα δικά μας. Χραπ, χραπ, χρουπ και άνοιξε η βαριά πόρτα. Μπήκαμε όλοι μέσα. Εγώ χώθηκα ανάμεσα στους άλλους και βρέθηκα δίπλα στο γέροντα. Ήταν ένας 60άρης με ζωηρό βλέμμα και περπάτημα γρήγορο, αλλά με βαριά προφορά. Όπως μου είπαν οι άλλοι, ήταν βορειολαδίτης. Ένιωσα δίπλα του σιγουριά και μου ήρθε στο νου ο χάρτης της Ελλάδος που έχουμε στο σχολείο μας, κρεμασμένο στον τοίχο, και θυμήθηκα ότι είναι προς τα πάνω το μέρος του χάρτη, εκεί που είναι η Μακεδονία και η Θράκη μας. Ο σάκος του Νικηφόρου Φωκά, το Ευαγγέλιο από τα Ιεροσόλυμα. Άρχισε ο γέροντας τη ξενάγηση. Ανέφερε ένα σωρό αυτοκράτορες, πατριάρχες, αγίους. Τι δισκοπότηρα, τι Ευαγγέλια, τι περγαμηνές, τι εικόνες. Δεν είχα ξαναδεί τόσα και τέτοια πράγματα. Σταμάτησαν μπροστά σε ένα τεράστιο Ευαγγέλιο και ο γέροντας είπε ότι 2 γεροδεμένοι μοναχοί το βγάζουν από το μουσείο μια φορά το χρόνο και το μεταφέρουν στην εκκλησία. Αυτό ζυγίζει 40 κιλά. «Πώς σε λένε, Λεβέντη?» μου είπε ο γέροντας και μου χάιδεψε το κεφάλι. «Λεωνίδα», απάντησα όλο χαρά. «Λεωνίδα, Λεωνίδα, πού είναι οι 300?» Χαμογέλασα. Χάρηκα που μου είπε αυτό ο γέροντας και πήρα την ευχή του. «Την ευχή του Αγίου μας να έχεις, παιδί μου, Άγιος να γίνεις», μου είπε. «Γέροντα, πώς μπορεί να γίνει κάποιος Άγιος?» «Α, Λεωνίδα, βλέπω, μπαίνεις κατευθείαν στα βαθιά. Αν θες πολύ να γίνεις Άγιος, τότε να ακούσεις τους γονείς σου και να έχεις το κεφάλι χαμηλά». «Δηλαδή πώς, έτσι?» Και σκύβοντας το κεφάλι του έδειξα.
Ναι, ακριβώς έτσι, με πολλή ταπείνωση. Θα τα ξαναπούμε όμως, έτσι Λεωνίδα? Μου απάντησε και έφυγε, γιατί εκείνη την ώρα κάποιος μοναχός το φώναξε. Σε λίγο βγήκαμε από το μουσείο και έπεσαν βαριές οι κλειδαριές και κλείδωσαν την ιστορία. Λες και η ιστορία κλειδώνεται, μουρμούρισα. Το πρόγραμμά μας ήταν ελεύθερο. Τώρα με τον πατέρα μου και τον αδελφό μου βγήκαμε από το μοναστήρι να περπατήσουμε. Μπροστά μας βρήκαμε μια καρυδιά. Αγιορείτικη καρυδιά, αγιορείτικα τα καρύδια. Ας γίνει αγιορείτικη και η κοιλιά μας, είπα σπάζοντας το πρώτο καρύδι. Μετά ήρθαν και οι δίοι μας και όλοι μαζί κάναμε το γύρο της Μονής. Παρατηρώντας τα νέα κτίρια, τους κήπους, τα κομμένα ξύλα για το χειμώνα, τα ξοκλήσια που ασπρίζαν ανάμεσα στα δέντρα, τις απλωμένες κάλτσες και τα αράσα των μοναχών που στεγνώναν από το αράκι που φυσούσε από τη θάλασσα. Και να σου πάλι, φτάσαμε στο κιόσκι που είναι στην εξώθυρα της Μονής. Φύσαγε όμως εκεί και άρχισα να κρυώνω. «Τρώγε», μου έλεγε η μάνα μου, «μήπως και παχύνεις, γι' αυτό όλη την ώρα κρυώνεις». Λες να είναι από αυτό? Αναλογίστηκα και βούτυξα το χέρι μου μέσα στην τσέπη μου. Είχα ένα μπισκότο ξεχασμένο από την Αθήνα. Το πήρα και άρχισα να το σιγοροκανίζω γλυκά γλυκά, μήπως και μου περάσει το κρύο που ένιωθα. Στη σπηλιά του Αγίου Αθανασίου. «Πού είστε βρε ευλογημένοι και σας ψάχνω?» Ακούστηκε η φωνή του γέροντα Παλαμά που ερχόταν βιαστικά προς το μέρος μας. «Θα πάω στη σπηλιά του Αγίου Αθανασίου. Έρχεστε?» Γούλωσα τα μάτια μου από χαρά. Κοίταξα τον πατέρα μου που χαμογελούσε. Οι υπόλοιποι άλλο που δεν ήθελαν. Και ξαφνικά βρεθήκαμε όλοι μαζί στην καρότσα ενός αγροτικού με προορισμό το ασκητήριο του Αγίου. Ο γέροντας Παλαμάς οδηγούσε και άρχισε να λέει τους χαιρετισμούς στην Παναγία μας. «Άγγελος πρωτοστάτης, ουρανόθεν επέφθη». Ακουγόταν η φωνή του και εμείς σιγομουρμουρίζαμε τους χαιρετισμούς όσο τους θυμόμασταν. Περάσαμε ανάμεσα από χωράφια, άλλα καλλιεργημένα, άλλα δασωμένα. Αφήσαμε στα αριστερά μας τη ρουμάνικη σκήτη του Τιμίου Προδρόμου και φτάσαμε κοντά στη Βίγλα, στο ακροτήριο Ακράθος. Είναι γνωστό αυτό το λαυρεωτικό ιερό κελί του Αγίου Μινά στη Βίγλα. Ο γέροντάς του, ο πατήρ Ιωσήφ, με την ελληνική και τη βυζαντινή σημαία, χαιρετά τους φίλους του αεροπόρους όταν αυτοί πετούν ξιστά από το κελί του. Μας ενημέρωσε ο γέροντας Παλαμάς κατεβαίνοντας από το αυτοκίνητο. «Προσέχετε τα σκαλιά», συνέχισε ο γέροντας. «Θα κατεβούμε στο σπήλαιο του Αγίου Αθανασίου τώρα. Λεωνίδα, έλα κοντά μου». Πρώτος ο γέροντας, πίσω του εγώ, καμαρωτός, πιο πίσω οι υπόλοιποι. Κατεβαίναμε τα απότομα σκαλοπάτια. Μπροστά μας έχασκε ο κρεμός. Φοβήθηκα, ζαλίστηκα. Κοίταξα τον πατέρα μου που ερχόταν τελευταίος. Είχε κόψει ένα κλαδί και το έκανε μπαστούνι να το έχει να στηρίζεται. Ο γέροντας Παλαμάς κατέβαινε δυο-δυο τα σκαλιά και άρχισε χαρούμενα πάλι να λέει τους χαιρετισμούς της Παναγίας μας. Ατρόμητος ο γέροντας. Προσπαθούσα κι εγώ να πάρω λίγο από το θάρρος του. Σε λίγο φτάσαμε στο σπήλαιο που ασκήτευε ο Άγιος Αθανάσιος. Σε αυτό το σπήλαιο του Αγίου Αθανασίου που βρισκόμαστε τώρα, άρχισε να μας εξιστορεί ο γέροντας Παλαμάς. Ασκήτευε την περίοδο της Μεγάλης Τεσσαρακοστής ο Άγιος, ακολουθώντας την παλιά συνήθεια των μοναχών της Παλαιστίνης, να αποσύρονται στην έρημο την περίοδο αυτή.
Μέσα στο σπήλαιο υπάρχει σιχαστήριο και 2 μικρά παρεκκλήσια του ακάθιστου ύμνου και του Αγίου Νικολάου που έχουν κοινό ναό. Στο παρεκκλήσιο του ακάθιστου ύμνου φυλάσσεται η ομώνυμη θαυματουργική εικόνα της Παναγίας. Τη βρήκε μετά από όραμα ο Άγιος Αθανάσιος και τη μετέφερε στο καθολικό της Μεγίστης Λαύρας. Η εικόνα όμως θαυματουργικά γύρισε στο σπήλαιο. Νέα απόπειρα μεταφοράς της κατέληξε στο ίδιο αποτέλεσμα. Όρισε τότε ο Άγιος Αθανάσιος να τιμάται πανηγυρικά με ολονύχτια αγρυπνία στο σπήλαιο το Σάββατο του ακαθίστου ύμνου. Σύμφωνα με την παράδοση, η εικόνα της Παναγίας της Εγκυήτριας, έτσι αποκαλείται, ήρθε στο σπήλαιο από τα Ιεροσόλυμα και είναι η εικόνα την οποία έβαλε η Εγκυήτρια της αποχής της από τον προηγούμενο αμαρτωλό βίο η Οσία Μαρία η Αιγυπτία, όταν αναχώρησε για την έρημο. Έζησε με μόνο εφόδιο 2 φρατζόλες ψωμί, περίπου 40 χρόνια. Μας είπε τελειώνοντας τη διήγησή του ο γέροντας Παλαμάς. Ανάψαμε τα καντήλια, θύμιασε ο γέροντας τις εικόνες, και αφού θαυμάσαμε το τοπίο, δοξάζοντας τον Χριστό μας για τα μεγαλεία του, πήραμε το δρόμο της επιστροφής για το Λαβρεώτικο μοναστήρι. Επιστροφή στη Λαύρα. Μπήκα στο αρχονταρίκι και βρήκα τον αδελφό μου που είχε φτάσει πρώτος και ήδη έπινε τσάι. «Κώστα, θέλω κι εγώ μια κούπα. Μου βάζεις σε παρακαλώ, γιατί κρυώνω?» «Και βέβαια, μικρέ μου αδελφέ. Ο γέροντας μου είπε να σου βάλω 2 κούπες σε σένα. Άντε, έλα να σε περιποιηθώ», είπε, ενώ οι πρώτοι σταγόνοι τσαγιού έπεφταν στην κούπα. Σε λίγο ήρθαν και άλλοι ζητώντας τσάι από μένα. Πίνοντας το ρόφημα, κουβεντιάσαμε για διάφορα θέματα. Ή μάλλον αυτοί κουβέντιασαν, γιατί εμείς βρήκαμε μερικές τηλεκάρτες και τις δοκιμάζαμε στα καρτοτηλέφωνα να δούμε τι υπόλοιπο έχει κάθε μία τους. Βλέπετε, η μεγάλη μου αδελφή κάνει συλλογή από τηλεκάρτες και όπου βρούμε τέτοιες κάρτες τις μαζεύουμε. Ένας παππούλης ψηλός με ένα ντροβά στην πλάτη και κάτι χοντρά παπούτσια εμφανίστηκε στο αρχονταρίκι. Φαινόταν κουρασμένος. Η μύτη του έτρεχε, μάλλον ήταν γρυπιασμένος, και γύρισε τη ματιά του προς τη κουζινάκι ψάχνοντας. Ο αδελφός μου Κώστας κάτι σαν να κατάλαβε. Μια μεγάλη κούπα τσάι με 2 γαρίφαλα μέσα για μυρωδιά. Καρφίλια, τα έλεγε και η γιαγιά της μητέρας μου, η Σμυρνιά, και 2 παξιμάδια. Τα ακούμπησε βιαστικά σε ένα τραπεζάκι δίπλα στον παππούλη. Άστραψαν τα αγρυπιασμένα μάτια του παππούλη. Χάρηκε για το τσάι και σήκωσε το χέρι και ευλόγησε τον Κώστα. Και τον ξαναευλόγησε. Του είπε να καθίσει δίπλα του. Του έδωσε μια εικόνα της Παναγίας και ένα μικρό κομποσκινάκι. Δουλεμένο, φθαρμένο από την προσευχή. Του είπε να μην το χάσει, να λέει την ευχή. Του είπε πώς να τη λέει. Το δίδαξε και όλα αυτά για ένα τσάι. Ναι, για ένα τσάι. Του έδειξε το δρόμο του ουρανού. Μας δίδαξε όλους μυστικά ποια είναι η ανταμοιβή της αυθόρμητης και καλοσύνης προσφοράς στον παππούλη, στον άγνωστο, στο συνάνθρωπο, στο ζητιάνο. Ένα τσάι, μια καλή κουβέντα, 20 λεπτά σε κάθε ανάγκη και έτοιμο το εισιτήριο του ουρανού. Ναι, ναι. Κύλησε το απόγευμα ήσυχα. Το βράδυ ή καλύτερα τα ξημερώματα. Πάλι οι μεγάλοι σηκώθηκαν για τη Θεία Λειτουργία. Εμάς τα παιδιά μας ξύπνησαν καμιά ώρα πριν το τέλος της ακολουθίας. Όταν τελείωσε η εκκλησία, αν και ψιλόβρεχε το πρωί,
ετοιμαστήκαμε να φύγουμε. Κάποια περίεργη λύπη με έπιασε που θα αφήναμε πίσω μας αυτό το μοναστήρι που μας φιλοξένησε, τον Άγιο Γέροντα, τους μοναχούς. Πήραμε τα πράγματά μας και κατευθυνθήκαμε προς τα πουλμανάκια που ήδη μας περίμεναν έξω στην αυλή της Μονής. Όλοι εμείς μπήκαμε όπως κι όπως σε ένα πουλμανάκι και ήμουν χαρούμενος που είχα πιάσει μια θέση στο παράθυρο και πάλι. Ξαφνικά ήρθαν κι άλλοι και τελικά βρέθηκα κι εγώ να κάθομαι στα πόδια του θείου μου, του Δημήτρη, και ο αδελφός μου στα πόδια του πατέρα μας. Ο οδηγός μας είδε και χαμογελώντας είπε: «Εσείς οι δύο, μια και δεν έχετε θέση, δεν θα πληρώσετε». Το αυτοκίνητό μας ξεκίνησε όταν γέμισαν με κόσμο και τα άλλα τα αυτοκίνητα. Σιγά σιγά προχωρήσαμε και τα 3 πουλμανάκια, αλλά η βροχή δεν έλεγε να σταματήσει. Κοιτάω δεξιά, αριστερά, όλο ομίχλη και βροχή. Τι όμορφα που είναι! Μελαγχολικός ο καιρός, αλλά με μια παράξενη γλυκύτητα, με μια άφθονη χάρη, σκορπισμένη παντού. Γυρνάω πίσω και βλέπω τον αδελφό μου, σαν ήταν χυμένος ανάμεσα στον πατέρα μου και το θείο μου, το Γιώργο. Είχε ζαλιστεί. Έριξα ένα βλέμμα συμπόνια στον πατέρα μου. Είχε κολλήσει ο καημένος στην άκρη προκειμένου να βολέψει τον αδελφό μου. «Αχ, καλέ μου πατέρα, σ' αγαπώ». Κάποιο πουλμανάκι μπροστά μας έκοψε ταχύτητα. Προσπαθούσε να περάσει ένα σημείο με λάσπη. Πέρασε το πρώτο, πέρασε το δεύτερο κάπως δύσκολα. Εμείς ήμασταν το τρίτο. Έβαλα την παλάμη μου στα μάτια, αφήνοντας μια χαραμάδα ανάμεσα από τα 2 δάχτυλα. Όπως κάνει η μικρή μου η αδελφή όταν θέλει να φυλάξει στο κρυφτό, και περίμενα να δω τι θα γίνει. Σε μια επιδέξατη μονιά, παντώντας σε 2-3 πέτρες, γλιτώσαμε το σμπρόξιμο, όπως λέγανε χαρούμενοι μεγάλοι. Προχωρήσαμε τώρα με αέρα και αισιοδοξία, γιατί το δύσκολο κομμάτι της διαδρομής το είχαμε περάσει. Πάλι ανηφόρες, κατηφόρες, ρεματιές και μένα «Έχε γεια Παναγιά», μόλις περάσαμε την Ιβύρον και φτάσαμε στις Καριές. Πρωί στις Καριές. Ψυχάλιζε, σιγοψυχάλιζε, λες και κάποιος μας ράντζε με αγιασμό. Μπήκαμε σε ένα καφενείο με σκοπό να περιμένουμε να περάσει η ώρα μας, μέχρι να έρθει το λεωφορείο για τη Δάφνη. Είχε αναμένη σόμπα, μάλλον από ώρα, γιατί ήταν αρκετά ζεστά. Βρήκαμε τραπέζι και καθίσαμε. Ο αδελφός μου ήταν ακόμη ζαλισμένος. Σήμερα είχαμε γιορτή. Από χθες το ξέραμε, αλλά σήμερα ήταν επίσημα. Ήταν του Αγίου Δημητρίου. Ο θείος μας, ο Δημήτρης, μας είχε πει χαμογελώντας ότι αύριο, λόγω της γιορτής, θα μας κεράσει. «Παραγγείλετε καφέδες, πορτοκαλάδες και εμείς θα φέρουμε τυρόπιτες», είπε ο θείος ο Δημήτρης. Στο άκουσμα της τυρόπιτας, ο αδελφός μου ξεζαλίστηκε. Ανασήκωσε το μάτι του, γιατί μέχρι εκείνη την ώρα είχε βάλει τα χέρια του και το κεφάλι του πάνω στο τραπέζι και είχαν γίνει ένα. Αλλά στο άκουσμα της πορτοκαλάδας και της τυρόπιτας, μάλλον έγινε θαύμα. «Κι εγώ θέλω», είπε. «Μόνο τυρόπιτα και όχι πορτοκαλάδα, γιατί τα υγρά θα σου ανακατέψω το στομάχι, περισσότερο», είπε ο πατέρας μου. Στα ιατρικά και τις πρώτες βοήθειες τα καταφέρνει καλά και ας μην είναι γιατρός. Έφυγε ο θείος μου ο Δημήτρης με τον πατέρα μου να πάνε για τυρόπιτες. Τους πήραμε το μάτι μου να ξεμακραίνουν. Ο ένας βρεχόταν, ο άλλος είχε ανασηκώσει κάπως το μπουφάν και το είχε βάλει στο κεφάλι του μέχρι που χάθηκαν στα σοκάκια. Έκανα λίγο πιο πέρα
γιατί η ζέστη από τη σόμπα κόντεψε να μου κάψει το μπουφάν. Και τότε ποιος άκουγε τη μάνα μου? Ο αδελφός μου πάλι ακούμπησε το κεφάλι του πάνω στο τραπέζι και σιγομουρμούρισε. Η κοιλιά μου. Ο καφετζής έφερε τους καφέδες, τις πορτοκαλάδες και μόλις άνοιξε μία, να και η ματιά του Κώστα να γυαλίζει. «Εσύ όχι», του είπε ο θείος μου ο Γιώργος. «Φαίνεται κι αυτός να είναι των ιατρικών, σαν τον πατέρα μου», μουρμούρισα. Σε λίγο επέστρεψαν οι δύο θείοι μου βρεγμένοι, κρατώντας 2 σακούλες με ζεστές τυρόπιτες. Τίναξαν τα μπουφάν τους, τα κρέμασαν σε μια κρεμάστρα. 5 μπρόκες όλες κι όλες καρφωμένες σε ένα ξύλο και ήρθαν κοντά μας. Αναστήθηκε ο Λάζαρος. Ακριβώς έτσι. Ο αδελφός μου ανακάθισε, σουλουπώθηκε, χτένισε γρήγορα τα μαλλιά με τα δάχτυλά του και ήταν έτοιμος για την τυρόπιτα. «Χρόνια πολλά, θείε», ξεφώνησε ο Κώστας. «Τέλεια Ανάσταση», σιγομουρμούρισα. «Χρόνια πολλά», ευχηθήκαμε κι εμείς οι υπόλοιποι. Πέρασε λίγη ώρα μέχρι που κάποιος απ' έξω φώναξε. Ήρθε το λεωφορείο για τη Δάφνη. Κατάλαβα ότι μιλούσε για το λεωφορείο, γιατί αρκετοί ήταν αυτοί που τρέχανε με τα σακίδια στους ώμους. Γρήγορα κι εμείς μαζέψαμε τα πράγματα και να, σε λίγο καθισμένος μέσα στο λεωφορείο έβλεπα τα κτίρια, τους μοναχούς, τα λιγοστά μαγαζιά. Το βλέμμα μου στάθηκε σε 3 μουλάρια που ήταν στην άκρη και ένας μοναχός τα τάιζε λίγο ψωμί και αυτά τα καημένα ήρεμα και υπομονετικά περίμεναν το καθένα τη σειρά τους. «Φύγαμε», είπε ο οδηγός και το λεωφορείο έβγαλε ένα αγκομαχητό για να πιάσει την ανηφόρα. Σιγά σιγά άρχισε να διασκίζει όλη αυτή την ωραία διαδρομή, γεμάτη ανύποπτες ομορφιές. Πιο πάνω στο ίσιωμα 2 μοναχοί ασκητικές μορφές έκοβαν ξύλα, σήκωσαν τα χέρια τους και μας έλεγαν «Στο καλό, στο καλό». Πού μας ήξεραν, πού τους ξέραμε, αλλά και εγώ και οι άλλοι πολλοί ανταποδώσαμε το χαιρετισμό. Σε λίγο πιάσαμε την κατηφόρα. Από εδώ αγνάτευε στο Αιγαίο. Το μάτι σου προσπαθούσε να ξεχωρίσει τον ουρανό από τη θάλασσα, αλλά όλα αυτά ήταν τόσο σφιχτά αγκαλιασμένα που τελικά τ' άφηνες να χαρούν το δέσιμό τους. Να και η ξηροποτάμου με το μεγαλύτερο τεμάχιο του Τιμίου Σταυρού, φυλαγόμενο μέσα στα ιερά της. Σταυρέ του Χριστού, μου φάνηκε δύσκολο, αλλά από μέσα μου ψιθύρισα το σώσον Κύριε το λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Το βρήκα πιο εύκολο. Άλλωστε το θυμάμαι και από τον αγιασμό που κάνουμε στο σχολείο μας κάθε Σεπτέμβριο, αλλά και από τον αγιασμό που κάνουμε στο σπίτι μας όταν έρχεται ο πνευματικός μας και ευλογεί το σπιτικό μας. Αγαπητά μας παιδιά, η εκπομπή μας έφτασε στο τέλος της. Το ταξίδι μας θα το συνεχίσουμε στην επόμενη ραδιοφωνική μας συνάντηση για να γνωρίσουμε και να μάθουμε κι άλλα ωραία πράγματα. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας. Παιδικό μεσημέρι. Μια εκπομπή του Ράδιο Ελπίδα που ασχολείται με την ψυχαγωγία του παιδιού. Ένα μεσημέρι με χρώμα, παραμύθι, κατασκευές, τραγούδι και διασκέδαση. Μια ώρα αφιερωμένη για τους μικρούς ακροατές του Ράδιο Ελπίδα. Επιμελούνται η Ελένη Χαντζιανδρέου, η Δέσποινα Καλινάκη και η Παναγιώτα Ευμορφοπούλου.